Σήμερα θα σας δείξουμε μυστικά στο Kitten Game. Είστε εδώ πέρα και θέλετε και βαριέστε και θέλετε να έχετε πάει 100 φορές στα backrooms και θέλετε να δείτε κάτι διαφορετικό. Εμείς τώρα θα σας δείξουμε κάτι. Καταρχάς, πρέπει να έχετε, αυτή τώρα γάτα που λέγεται glitch, θα κυνηγάει στα backrooms, εδώ πέρα δηλαδή, αλλά στα δεύτερα backrooms, φυλάξε την αδερφή της. Οπότε, ακούστε με. Λοιπόν... Και την έχει κλωβίσει σε ένα κουτί σε ένα backroom κουτί. Και θα σας δείξουμε σήμερα πώς μπαίνετε εκεί πέρα. Ωραία, λοιπόν, για να το κάνετε αυτό, πρέπει να χρειάζεται ή μία νιντζαγάτα ή δύο νιντζαγάτες. Να κάνετε το slip 2 με το splot και θα σας πούμε τα υπόλοιπα. Βάλε με εκεί πέρα καλέ. Κάνε με πίκα. Και πρέπει να πάτε εδώ πέρα. Ή θα έχετε... Ο φίλος σας θα πρέπει να σας ρίξει εδώ πέρα. Θα γίνεται μια γάτα. Εσύ γίνα μικρή νιντζαγάτα. Περίμενε. Και θα σε κάνω... Βγάλε να φέρνει τη μούρη σου καλέ. Θα κάνετε τον συνάδελφό σας pick-up. Να φέρνουμε... Ή θα κάνετε pick-up τον συνάδελφο, τον φίλο σας. Και θα ανέβετε εδώ πάνω. Μετά έρχεστε εδώ πέρα και βάζετε την gold γάτα ή την glitch γάτα. Πάτε σε μια γάτα που λέει modes και πατάτε slip 2 με splot και πρέπει να σας βγει αυτό. Μετά να κάνετε pick-up το φίλο σας. Μετά αυτός δέχεται και το ρίχνουμε κάτω. Και μετά γίνομαι εγώ και άμα έχετε Robux θα πρέπει να αγοράσετε μια γάτα που λέγεται Κάρακα, δηλαδή είναι μια λίγκας και θα σας τη δείξουμε τώρα. Μια μικρή γάτα. Και ορίστε. Και να αυτή είναι η γάτα. Συνήθως σας κάνει jumpscare. Να το jumpscare. Οπότε, ελάτε εδώ. Θα σας πούμε τι χρειάζεστε. 2 ninja γάτες. Μετά από τις backrooms. Όταν ολοκληρώσετε τα πρώτα backrooms, πάτε εκεί πέρα που έχει 2 πλυντήρια. Πάτε σε ένα μπλε παράθυρο. Κάνει pick-up ο φίλος σας, τον φίλο σας. Ο φίλος σας, εσάς. Μετά σας αφήνει. Και μετά βάζει ένας από τους δυο σας ninja γάτα. Και ο άλλος κουβαλάει. Αλλιώς άμα δεν έχετε δεν το δοκιμάζετε. Ή μπορούν να έχουν και δύο. Μετά κάνετε ένα κόλπο. Κάτσε να σας δείξουμε και μετά από το κόλπο. Πάτε. Σπίτι πήγα, να ξέρεις. Μετά από αυτό το κόλπο πρέπει να πάτε να κάνετε dance 2, slip 2 με splot και πρέπει να έχετε η glitchy gold γάτα. Μετά πρέπει να πιάσετε τον φίλο σας και να πάτε και να το ρίξετε κάτω. Να το κάνουμε και με μία νύχτα γάτα. Για να το καταλάβετε πιο πολύ. Ας πούμε εγώ δεν έχω την ninja γάτα, αλλά την έχει η φίλη μου. Μην αγχώνεστε. Αυτό γίνεται. Πατάτε ας πούμε, ξέρω εγώ, πατάτε άμα έχετε αυτό το πέρα τη γάτα. Δεν είναι απαραίτητο να φορέσετε αυτό το πέρα. Και προχωράτε. Από εδώ μωρέ. Με τον κολλητό σας, την κολλητή σας, φίλη σας, φίλο σας. Εγώ έχω βάλει και φράουλες για emoji. Μπορεί να γίνουν ή 2 άτομα με 4 ή με 6 ή με 8 ή με 10. Με όλους. Γίνομαι μια μικρή γάτα, βασικά μικρή νιντζα γάτα. Ρίξε με εκεί μέσα. Και εγώ ωραία. Και εγώ γίνομαι μια μεγάλη νιντζα γάτα. Βασικά. Δεν είναι νιντζα γάτα. Θα το δείξουμε και χωρίς
Και με μία νύχτα γάτα πώς γίνεται. Κι εγώ γίνομαι αυτή εδώ. Παίρνουμε αυτόν και το βάζουμε μέσα. Μετά εσύ... Ο εαυτός μου, δηλαδή... Μεγάλη. Βάζω τα γυαλιά ηλίου μου για να το παίζω μέσα. Και δεν θυμάσαι κάτι κάπου καλέ. Αλλά δεν να κάνει τη μουσική, είναι μια μικρή γάτα. Μικρή, όχι τεράστια. Γίνεσαι μικρή γάτα από τις δωρεάν. Μετά πρέπει να κάνεις και φίλες φυσικά. Αλλά κάνετε αυτή την κίνηση, πάτε εδώ και κάνετε αυτά που σας είπαμε. Sleep 2 με splot. Έστω με φυσικά κάπτα, αλλά... Μία, δύο κουτάκια ή... Περίμενα και τι μου... Γιατί πάτα συνέχεια μου το sleep 2. Το splot πατάω, αλλά δεν γίνεται. Κοντεύω, όλα. Δεν θα τα αφήσω, περίμενα. Και τώρα θα κάνω pick-up. Και πάει. Δεν γίνει golden κάτι κλείσει. Και από ό,τι βλέπω. Οπότε μην αγώνες. Αλλά άμα δεν έχει καμίς νίντζα γάτα, δεν γίνεται αυτό. Γίνεστε μια μεγάλη γάτα. Την παίρνετε, δεν μπορείτε. Γίνεστε glitch γάτα. Γίνε μόνο μια glitch γάτα και βάλουμε μέσα. Αλλιώς τους έχασα. Πατάτε το πόδι της φίλης σας, την σηκώνετε τον φίλο σας και μετά να αφήνετε και έτσι το βλέπετε. Καταλάβατε? Και δεν κάνεις subscribe. Για να δείτε και άλλα τέτοια. Οπότε Πρέπει να κάνεις subscribe και να μην το πήγαμε και level 25, άλλαξα και σημάδι. Άλλαξε σημαδάκι καλά, έχεις το level 24. Τώρα χρειάζομαι 700. Και μετά, άμα θέλετε να φύγετε, δεν χρειάζεται να λιβάρετε. Πατάτε κάπου που λέει home. Και πατάτε το return. Και μετά βγαίνετε, είδατε. Και τώρα θέλετε να πάτε στο Magic Tower. Πάμε στο Magic Tower. Και τώρα θα νικήσουμε. Άμα κάνετε ποτέ και το game, άμα παίξετε ποτέ και το game, κάντε μας παιδί και θα σας ανεβάσουμε εμείς. Ωραία. Ακούστε με. Γίνεστε, καταρχάς θα σας βρω μια λύση. Όσοι έχουν, ωραία, γίνεστε μια μικρή γάτα. Και σας παίρνει η ninja γάτα. Όποιος κάνει εγγραφή θα δείτε τι θα γίνει. Θα σας πω. Θα κάνει εγγραφή, θα κάνει πρώτα εμένα και τον Μάριο, εμένα και τον φίλο μου τον Μάριο. Και τότε έχουμε, επειδή δεν φίλος με Μάριο και δεν κάνει τρεις ninja γάτες, και δεν το πέφτει. Έτσι μπαίνει. Θα σας δείξουμε. Λοιπόν, δεν μπαίνουμε ακόμα το τεστ. Μην το πάρει κανείς ακόμα, μην το πάρεις κανείς ακόμα. Λοιπόν, επειδή είμαι η φίλη μου, έχει μια γάτα αυτή εδώ πέρα, που θα σας δείξω τώρα, που δίνει άβρα. Και λοιπόν, όσοι κάνετε εγγραφή, θα είστε ένας από τους τυχερούς που θα έρθει με αυτή τη γάτα για να νικήσετε. Έρχομαι, θα το δείξω γάτα. Θα το δείξω τη γάτα. Περιμένετε λίγο. Έχω γίνει γάτα. Εντάξει, το παιδί, κάθε την πήρα με 3.000 κόλλες. Δεν το πήρα. Κάθε την πήρα με 3.000 κόλλες και είναι πολύ άπλη. Οπότε και αυτή λένε πως φέρνει τύχη. Αφού... Ωραία, αλλά άμα θέλετε τύχη, δεν είναι ο τυχερός από εσάς θα κάνει like και subscribe. Θα μπει γάτα. Άμα λοιπόν είσαι γάτα, αλλά κάποιος μπορεί να είναι. Ακούστε με. Και έτσι μας λέει και εμένα. Για να δούμε, θα βάλει Αβραήμπα. 3 mini chest. Δεν έβαλε άβρα. Αλλά δεν πειράζει. Δεν είσαι γάτα. Τι πήρες? Όχι, την είδα, άμα την έπαιρνα θα με την έδωσε στο πλάι.
άβραγα. Ασένα τι ήθελε τελευταία μου ζαγάτα. Επειδή εγώ βαριέμαι να νικήσω, θα με παίρνει μίση. Η δεύτερη ζαγάτα που έχω θα γίνει 0,3 μικρή. Αυτή εδώ θα μικρή έχει 0,67. Έχει χοντρή 0,67. Και χοντρή μικρή 0,3. Τραπέζι. Πήρε 7 αφής. Δεν μου έδωσε 35. Ωραία, πήρε 7 αφής. Και λοιπόν, και τώρα θέλετε... ωραία. Τώρα θα φύγουμε και τώρα φεύγουμε. Λοιπόν, ελάτε μαζί μου. Λοιπόν, ωραία, εγώ με την φίλη μου τη Μυρσίνη θα σας δείξουμε τα κανονικά μας ονόματα για να μας κάνετε φίλο. Τώρα, εμένα με λένε πραγματικά. Είναι Παπάκι. Είναι Μαριάκος. Εμένα αυτό το όνομά μου. Αλλά με 2 S. Είχα κάνει μια βλακία κατά λάθος. 2016. Και δεν μου το δείχνει. Ναι. Θα δείτε από το chat. Δεν πειράζει. Θα δείτε από το chat. Θα δείτε από το chat. Το γράψω εγώ καλύτερα. Έχει. Είναι Μαριάκος. Ναι, και εμένα μου βγάλε. Δεν πειράζει, πήγαινε στο μενού και δείξε. Πήγαινε στο μενού και δείξε. Έτσι με λένε. Ωραία, όσοι θέλετε μπορείτε να με κάνετε friend. Και ένας τυχερός από εσάς θα μπει μαζί μας και ήταν game. Και εγώ θα βάλω όλη μου την άβρα. Θα παίξω να σε δώσω νιντζαγάτα. Θα πάρουμε καταρχάς όλες τις γάτες. Ας σε καθαρίσουμε. Και ίσως κάνουμε και live. Και μπορεί να κάνουμε ένα live άμα θέλει ο φίλος μου εδώ πέρα. Και δεν θα κλείσουμε το live μέχρι να αρχίσει μια τζαγάτα. Οπότε μπορεί αυτό να μας πάρει πάρα πολύ ώρα. Εν τω μεταξύ πάμε να δούμε πράγματα. Πάμε να δούμε, να εξερευνήσουμε. Θες να δείξουμε και άλλα μυστικά. Γιατί εγώ ξέρω πάρα πολύ. Ωραία παιδιά, πάμε να δούμε και άλλα μυστικά. Πάμε στο τραμπολίνο. Βασικά, ναι. Θα σας δείξουμε πράγματα που σας κολλάνε. Μπορεί αυτό να σας κολλήσει τάμπλετ, κινητό, λάπτοπ. Καλά, γιατί έχει μικρή νιντζαγάτα ήρθα να γίνει. Είναι μικρή. Όχι χοντρή. Και πρέπει να έχετε δελφίνι. Πρέπει να έχετε δελφίνι. Πέσετε κάτω. Θα έχετε το δελφίνι σας, ωραία. Θα πηδήξετε πάνω στο τραμπολίνο και θα πηδήξετε στην πισίνα. Θα έχετε λαγάκι. Κοιτάξτε. Μετά βγάζετε το δελφίνι σας. Ναι. Και περίμενε, έρχομαι κι εγώ. Έρχομαι κι εγώ, μην φύγει. Γεια σου. Και μετά, όποιος θέλει να φύγει, ξέρετε τι πατάμε. Μα άμα πηδήξεις, θα σε πετάξει έξω κατευθείαν. Είστε καλοί. Ακούστε με. Σας έχω ένα challenge. Έχετε 5 δευτερόλεπτα να πατήσετε το κουμπί της εγγραφής. 5, 4, 3, 2,
1. Δεν φάγε το σκοτουλάκι. Κάντε like και subscribe. Αλλιώς θα σας φάει το σκατουλάκι. Θα σας φάει το γατί μου, το σκοτουλάκι. Άμα την κάνετε subscribe. Ας στη σπίτι σας. Έλα, άντε. Έχετε χρόνο να κάνετε και τώρα subscribe. Γρήγορα πριν σας βρει το σκατουλάκι. Πάμε. Γρήγορα, πού σας βρείτε. Να μου πεις, Μάριε, γιατί δεν βάζουμε μεγάλη γάτα σε αυτό το πράγμα. Ας πούμε, γιατί δεν μπορούμε να βάλουμε αυτό πέρα τη γάτα. Γιατί δεν μπορούμε. Έχει κάτι αυτή τη γάτα. Τι μέσα. Θα σε εξηγήσει η Μερσίνη. Γιατί δεν θα μπείτε μέσα. Λίγο πιο καλύτερα. Μπαίνει τελικά, μπαίνει. Μένουμε κάτω από το πάτωμα. Μπαίνει τελικά. Αλήθεια. Κάτσε να δούμε, θα βάλω αυτή. Μπαίνει τελικά. Εγώ έκανα λάθος. Ουι, έλα, πήρα. Εγώ μπήκα, να ξέρεις. Βοήθεια. Δεν με βλέπεις. Γίνεται και με μεγάλη γάτα, αλλά με λίγη προσπάθεια. Λίγη προσπάθεια θέλει πάρα πολύ. Εγώ το κατάφερα με την πρώτη. Ω, κι εγώ πήγα. Έλα, πάμε να δείξουμε ένα μυστικό με τα backrooms, τα καινούργια. Υπάρχει κι άλλο ένα background. Ναι, αλλά αυτό θέλει ninja, αυτό είναι ninja γατήσιο πάνω. Απλά βοήθεια γιατί θα ανέβω πάνω στο τετράγωνο. Μπορεί να τα έχουν και οι ninja γάτες και οι άλλες γάτες, αλλά είναι κυρίως για τις ninja γάτες. Γιατί... Πάμε στα backroom. Γιατί μόνο με ninja γάτα μπορείς να πας. Βοήθεια, έχω πάει κάτω. Έχω πάει στο τετράλωνα. Και τώρα εγώ πατάω home και return. Ήρθε ώρα να δείξω. Ήρθε τώρα να δείξω άλλο ένα μυστικό. Άμα έρθει. Ωραία, Μερσίνη, πού είσαι για να το δούμε. Αμάς. Θα σε κάνω pick-up. Και θα γάτα μου πει. Ωραία, κάνω pick-up. Θα σε να γίνει μεγάλη γάτα και θα με ρίξει. Θέλω να σε μαζίξετε. Γίνομαι μικρή γάτα και είναι μια χοντρή νίντζα γάτα. Αυτό μυστικό να ξέρετε, το έχω δείξει εγώ στη Μερσίνη. Ναι. Έλα τι κάθαλε. Ωραία. Μην με ρίξει εκεί πέρα. Το secret room ρίξε με, μην με ρίξει εκεί πέρα. Εδώ. Και πας με λάγκερ. Μη κάψω εγώ. Και έλα και πάμε να σου. Άλλο ένα μυστικό και κλείνει το βίντεο. Άμα θέλεις. Πάμε στο bathroom. Και αυτό θέλει ninja γάτα. Στα backroom. Σε ποια backroom? Το backroom, θυμάσαι αυτό με τις σκάλες. Εκεί που έχει τις σκάλες. Της ninja. Ναι, αυτό με τις... Όχι. Αυτό που είχαμε πάει στα bathrooms και που είχαμε ανέβει πάνω από τα bathrooms. Αλλά και από εκεί πέρα μπορούμε να πάμε να δούμε τη δεύτερη glitch card, αλλά και πάλι δεν θα πάμε. Έχω μια καλύτερη ιδέα. Όχι, εγώ θα δείξω πρώτα αυτή. Αυτή η ιδέα που θα έχω είναι εκεί πέρα που είναι και της Μερσίνης. Και αυτό μπορεί να έχει και πλάκα. Και ρίξε με εκεί πέρα που σου έχω πει 15.000 φορές. Give me your. Okay, I give you. Βοήθεια, θα γίνω χριστουγεννάτικο. Περίμενε. Θα γίνω χριστουγεννάτικο. Merry Christmas, είμαι λάφη. Merry Christmas λίγο ρε. Γίνομαι. Θα σου κάνω Merry Christmas. Γίνε αυτή η γάτα. Γίνομαι glitch. Περίμενε. Θα γίνω glitch. Βάλε τη μούρη σου. Ναι, βλέπω τη μούρη σου. Άσχημος είσαι πλάκα. Και τώρα γινόμαστε εγώ βασικά. Ο Μάρος έχει γίνει. Ο φίλος μου έχει γίνει ήδη. Και... Ουί! Ανέβα και εσύ καλά. Από εδώ πάτε για τη δεύτερη κλίτη κάτω. Όχι, εγώ ξέρω που άλλα. Και ελάτε μαζί μου λίγο.
Έλα λίγο καλά. Μην πες το κενό πάλι. Ω, κοίτα τι υπάρχει εδώ, το ασανσέρ. Κοίτα εδώ, κι άλλα backroom. Και σας βρήκα την κατάλληλη λύση. Μυρσίνη, κάνε sleep, κάτσε. Α, κατάλαβα. Κάτι pick up. Εντάξει, κάτι. Γίνομαι, όχι, θα γίνω Χριστουγεννάτη. Θα γίνω reindeer. Έλα. Όχι, δεν θέλουμε να μπούμε εκεί μέσα, αλλά τέλος πάντων. Κάτσε, θα σου πάρω. Θα σε Κοίτα πάω. εκεί πέρα, όλα backroom. Εγώ θα σε ρίξω κάτω. Πρόσεχε. Κοίτα λίγο, έχει κι άλλα backrooms. Πώς πάμε αν εκεί πέρα είναι τα Τους λουλούδια. αφήνει εκεί πέρα. Ναι, εκεί πέρα είναι το dancer Σας με αφ- τα flowers. Εδώ πέρα κανονικά είναι. Σίγουρα δεν είμαι λάθη. Δεν είμαι πηγά. Κάτσε, δεν πήγα κολλά. Κάνε το gift mode. Όχι αυτό, ρε. Το sleep 2 με το... Να, αυτό εδώ. Να. Να, κάνε με πηγά. Έριξε με εκεί πέρα, να δούμε τι θα έχει. Δεν με έριξες. Ξανακάνε με πηγά. Όχι, δεν αφήνει. Από εδώ καλύτερα, από εδώ. Από εδώ καλύτερα, έλα από εδώ. Βασικά ρίξε με εδώ να δούμε τι θα γίνει. Ρίξε με εδώ. Βασικά θα ρίξω εγώ εσένα πρώτα. Εδώ είναι που παίρνουμε την glitch γάτα. Οπότε άμα θέλετε την πάρετε εύκολα την glitch γάτα, κάντε αυτό το πράγμα. Κάντε αυτό με τους φίλους σας. Και τα Είμαι λυπημένη επειδή δεν έχετε κάνει subscribe. Κάντε τώρα, αλλιώς θα σας φάει το σπουδουλάκι. Τι έχει? Δεν ξέρεις ρε τι έχει. Γίνε μικρή γάτα. Έχω γίνει καλά. Μικρή. Πώς το glitch γάτα. Ναι, γίνει glitch γάτα. Τι έχει? Βασικά θα δω μόνη μου. What? Ως τη μαύρη άδη σου. Και κάπου εδώ τελείωσε το βίντεο. Κάντε like και subscribe για και άλλους μύθους και σχόλια κάτω ποιος θέλει να συμμετέχει σε αυτό το βίντεο. Βασικά σχόλια κάτω αν ξέρετε και άλλα μυστικά να σας τα δείξουμε ή άμα θέλετε. Bye.